Στην Κόρινθο δεσπόζει εδώ και χιλιάδες χρόνια ένα από τα μεγαλύτερα κάστρα της χώρας. Βρίσκεται στον Ακροκόρινθο, ένα βράχο ύψους 580 μέτρων που ξεπροβάλλει κατά μεσής της Πεδιάδας. Σύμφωνα με το μύθο, όταν ο Απόλλωνας ήρθε σε διαμάχη με τον Ποσειδώνα για την κυριαρχία της περιοχής, οι θεοί αποφάσισαν να κυριαρχήσει ο Ποσειδώνας στον Ισθμό και ο Απόλλωνας στον Ακροκόρινθο. Προς τιμήν του χτίστηκε ναός στην πόλη της αρχαίας Κορίνθου που βρισκόταν στους πρόποδες του βράχου. Ο Απόλλωνας προσέφερε το λόφο στη θεά Αφροδίτη, για την οποία η Μύδια έχτισε στην κορυφή ιερό. Εκεί συνέρεαν σκλάβες και ιερόδουλες, οι οποίες επιλέγονταν για την ομορφιά τους και προσφέρονταν ως ζωντανά τάματα στη θεά. Υπολογίζεται ότι τα αρχαία χρόνια περισσότερες από 1000 ιερόδουλες έμεναν μόνιμα στον Ακροκόρινθο. Οι ιερόδουλες των ναών της Αφροδίτης ασκούσαν ισχυρή επιρροή στην οικονομική και πολιτική ζωή. Ο προσκυνητής πελάτης παρουσιαζόταν στους θεράποντες της θεάς και τον οδηγούσαν στο ναό ώστε να αφήσει τα δώρα του προς τιμήν της θεάς. Ύστερα περνούσε στο χώρο στον οποίο κατοικούσαν οι ιερόδουλες. Ήταν αυστηρά επιλεγμένες για την ομορφιά τους και τη συμπεριφορά τους. Η ερωτική πράξη δεν είχε σχέση με την αγοραία εκπόρνευση, αλλά θεωρείται ιερή τελετουργική πράξη ένωσης με τη θεά Αφροδίτη. Η άσκηση της ιερής δουλείας στην Κόρινθο κόστιζε ακριβά σε όποιον επιθυμούσε να οναθεί με την Αφροδίτη και να θύσει στην κλίνη του έρωτα. Γι' αυτό, όπως λέει ο Στράβων, οι ιερόδουλες έγιναν αιτία πτώχευσης πολλών άμυρων ναυτικών. Το κάστρο έχει στοιχεία από όλες τις ιστορικές περιόδους της χώρας. Χτίστηκε από τους Κορίνθιους τον 7ο αιώνα π.Χ. με σκοπό να ελέγχουν τη γύρω περιοχή και συνδεόταν με την πόλη με συνεχόμενα τείχη. Οι Μακεδόνες με τη σειρά τους ενίσχυσαν την περίμετρο των τειχών. Όταν οι Ρωμαίοι κυριάρχησαν στον ελλαδικό χώρο, η Ακρόπολη και η πόλη της Κορίνθου καταστράφηκαν. Έναν αιώνα αργότερα, ο Ιούλιος Καίσαρας διέταξε να οικοδομηθεί ξανά το κάστρο με τα αρχαία υλικά. Τα ερείπια μιας υπόγειας βυζαντινής δεξαμενής μαρτυρούν σήμερα τη μετέπειτα κυριαρχία των Βυζαντινών στο κάστρο, οι οποίοι έκαναν επιπλέον οχυρωματικά έργα. Την περίοδο της Φραγκοκρατίας το κάστρο απέκτησε διόροφο πυργίσκο που χρησίμευε ως παρατηρητήριο. Μετά τους Φράγκους, την κυριότητά του απέκτησαν Ιταλικές οικογένειες, οι οποίες αργότερα το πούλησαν στον Έλληνα Θεόδωρο Παλαιολόγο. Σειρά είχαν οι Ιωνίτες, ρωμαιοκαθολικό τάγμα του Μεσαίωνα, οι οποίοι το κράτησαν υπό την κατοχή τους για 9 χρόνια. Οι μετέπειτα κατακτητές του κάστρου ήταν ο Μωάμεθο Δεύτερος που έχτισε 4 τζαμιά στο εσωτερικό του και οι Ενετοί, οι οποίοι βελτίωσαν σε μεγάλο βαθμό την οχύρωσή του. Οι Τούρκοι εγκαταστάθηκαν στο εσωτερικό του και μετά την Επανάσταση του 21 επέστρεψε σε ελληνικά χέρια.
Σήμερα αποτελεί ένα ακόμα σπουδαίο μνημείο της Κορίνθου με απολαυστική θέα στον Κορινθιακό κόλπο.